αυτό το 1 τρίτο είναι η ερμηνεία μας. Η ερμηνεία μας για όσα δεν πράξαμε καθόλου αυτό το χρονικό διάστημα. Αλλά η ερμηνεία μας επίσης και για τις δικές μας ευθύνες, κυρία Πριόχου, το τόνισα προηγουμένως, όταν πλάκωσε αυτή η συμφορά. Θα σας μιλήσω λοιπόν για το Κυπριακό, με την ιδιότητα του νομικού φυσικά, αλλά όχι μόνο. Μπαίνοντας στην ιστορία, αλλά ερχόμενος και στη σύγχρονη ιστορία και στα τωρινά γεγονότα. Αυτά που ταράζουν τον κόσμο μας και που συνδέονται αρρήκως με την Κύπρο και δεν το έχουμε καταλάβει. Ή μάλλον δεν θέλουμε να το καταλάβουμε και το κυριότερο, δεν θέλουμε να το ομολογήσουμε. Γι' αυτό θα είμαι όχι οξύς, αλλά ειλικρινής μαζί σας. Δεν ήρθα εδώ για να χαϊδέψω αυτιά, δεν το έκανα ποτέ. Και φυσικά δεν πρόκειται να το κάνω τώρα. Αλλά πρέπει να αναλογιστούμε και για την πατρίδα μας και για την Κύπρο, αυτό που ο Παλαμάς είχε πει σε αυτούς τις λίγες στροφές, τις λίγους στίχους μάλλον, από το κρυφό σχολείο, για την πατρίδα μας να αναλογιστούμε τι έχασε, τι έχει και τι πρέπει. Είναι όνειδος για την διεθνή κοινότητα και όνειδος για την Ευρωπαϊκή Ένωση το γεγονός ότι επί 50 ολόκληρα χρόνια κλείσαν μισό αιώνα. Ένα κράτος μέλος της διεθνούς κοινότητας. Και ένα κράτος μέλος εδώ και χρόνια πια, 20 χρόνια κλείσαμε, πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του σκληρού πυρήνα της Ευρωζώνης, ζει υποκατοχή κατά το 1 τρίτο. Και αυτό το ανέχεται η διεθνής κοινότητα. Και το ανέχεται και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η διεθνής κοινότητα δεν έχει αντιληφθεί ότι όταν η ίδια ανέχεται την Τουρκία, όταν ανέχεται τη μη εφαρμογή όλων των σχετικών αποφάσεων της Ολομελίας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, αλλά και τις σχετικές αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας, ένα πράγμα αποδεικνύει. Εκείνο που μονότονα ο Αντώνιο Γκουτέρες λέει τον τελευταίο καιρό, το παρακολουθείτε με όλα αυτά που συμβαίνουν και στη Μέση Ανατολή. Το παρακολουθείτε να διατραγωδεί την κατάσταση που βρίσκονται τα Ηνωμένα Έθνη και η διεθνής κοινότητα. Ουσιαστικά αποδυναμωμένη και στερημένη κύρους, ακριβώς γιατί δεν μπορεί να επιβάλλει το διεθνές δίκαιο. Κυρίες και κύριοι, νομικά αν το δούμε και απευθύνουμε σε όσους από εσάς διακονείται και το διεθνές δίκαιο. Δεν είναι άρα για το θέμα της Κύπρου. Η μη εφαρμογή ακριβώς των κανόνων του διεθνούς δικαίου δεν είναι η παρατηνόμενη αυτή κατοχή και η ατιμωρησία της Τουρκίας ένα κλασικό παράδειγμα του ότι το δίκαιο το διεθνές σε πολλούς κλάδους του, δηλαδή το διεθνές δίκαιο, όπως σας είπα, δεν είναι καν ένα πλήρες δίκαιο με την έννοια αυτού που λέμε εμείς συνομικοί για τον κανόνα δικαίου. Δεν είναι ένα δίκαιο το οποίο συντίθεται από κανόνες οι οποίοι είναι leges perfecte. Πλήρεις κανόνες δικαίου, όπου υπάρχει ο κανόνας και η κύρωση σε περίπτωση μη εφαρμογής του. Και αυτό γίνεται τόσο περισσότερο επώδυνο, όσο βλέπουμε μέσα στα χρόνια. Σιγά σιγά τέτοιες περιπτώσεις να αφορούν ολόκληρους κλάδους του διεθνούς δικαίου. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Το αναλύαμε πριν από λίγες μέρες στο Φόρουμ των Δελφών με τον Χρήστο τον Ζερεφού. Το θέμα της κλιματικής κρίσης. Συμφωνία του Παρισιού. Αν εξαιρέσετε την Ευρωπαϊκή Ένωση που προσπαθεί όσο μπορεί με την Πράσινη Συμφωνία, ποιος εφαρμόζει αυτή τη συμφωνία. Με πρώτες στις ΗΠΑ επί Τραμπ. Ευτυχώς ο Μπάιντεν άλλαξε αυτή την κατάσταση. Έχουμε το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Ποιος το τηρεί, κυρίες και κύριοι. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η Τουρκία, που καθώς μας την κοιτάμε και σε αυτόν τον τομέα και τη θεωρούμε για αξιόπιστο σύμμαχο και στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ μάλιστα. Η Τουρκία δεν έχει αναγνωρίσει. Δεν έχει προσχωρήσει το δίκαιο της θάλασσας στη συνθήκη του Μοντεγκομπέι, όπως ξέρετε. Αλλά παρόλα αυτά, όταν είναι να φτιάξει το ανυπόστατο, και είναι λάθος της κυβέρνησης να λέει για παράνομο, δεν είναι παράνομο το πολιτικό μνημόνιο. Είναι ανυπόστατο και με τη βούλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν στις 12 Δεκεμβρίου του 2019 είχε πει ότι δεν παράγει ένομα αποτελέσματα. Και πρέπει να τονίσουμε αυτό. Έρχεται λοιπόν η Τουρκία, χαράζει ΑΟΣ, με βάση μια συνθήκη στην οποία δεν έχει προσχωρήσει, και όταν της λες, δεν πάμε στη Χάγη να δούμε τη μόνη διαφορά που έχουμε την φοροπληπίδα, σου λέει όχι.
Διότι εμένα δεν με δεσμεύει το δίκαιο αυτό, ούτε πώς χάραξες αυτή τη ζωή. Και μάλιστα όπως εσύ θέλεις. Αγνοώντας τους γεωγραφικούς όγκους, παραδείγματος χάρη της Κρήτης και της Ρόδου παντελώς. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο που το διεθνές δίκαιο σήμερα δεν είναι lex perfecta, αλλά είναι lex minus one perfecta και lex imperfecta, για να χρησιμοποιήσω τους όρους και πάλι, δηλαδή ημιτελής ή και ατελής κανόνας δικαίου, προηγήθηκαν φαινόμενα σε και αυτό της Κύπρου. Όταν με τον Αττήλα, ανεξάρτητα από τις αιτίες που υπήρξαν τότε και τις αναγνωρίσαμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δικαιολογείται αυτή η κατάσταση και η παράτασή της για όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Διαφορετικά, θα έπρεπε σε όλες τις άλλες περιπτώσεις, με χαρακτηριστικότερο παράδειγμα της Γερμανίας, να πούμε όταν εκείνη διαμόρφωσε όλο το καθεστώς του ναζισμού και ματοκύλησε τον κόσμο, αυτό δεν θα έπρεπε ποτέ να τη συγχωρηθεί για οποιοδήποτε λόγο. Όχι να σταθεί η σύμπαση για ανθρωπότητα στο πλευρό της για να ανθρωποδήσει. Τι είδους δικαιοσύνη. Στην Κύπρο δοκιμάζεται το διεθνές δίκαιο και δεν το έχουμε καταλάβει. Δοκιμάζεται το διεθνές δίκαιο και από μια άλλη άποψη, στην οποία θα επανέλθω στη συνέχεια. Σήμερα παρατηρούμε όλοι και παρατηρήσαμε όλοι αυτή τη βάρβαρη εισβολή πριν από 2 χρόνια της Ρωσίας στην Ουκρανία. Και ευτυχώς, το μεγαλύτερο μέρος της διεθνούς κοινότητας, πάντα υπάρχουν βεβαίως εξαιρέσεις, τη συμμάχου και αξιόπιστης της Τουρκίας, που τρέχει ο κύριος Στόλτεμπεργκ να την κρατήσει μέσα στο ΝΑΤΟ, όταν γελιοποιεί το ΝΑΤΟ στην κυριολεξία, με τη στάση της ιδίως στο θέμα της Ουκρανίας. Έτσι έμαθε, έτσι πράττει και την ελεγχόμαστε. Έγινε λοιπόν η εισβολή αυτή. Σύμβασα η διεθνής κοινότητα, τουλάχιστον αυτό που θα έλεγα δημοκρατική, πολιτισμένη, στάθηκε στο πλευρό της Ουκρανίας και στέκεται στο πλευρό της Ουκρανίας. Με όλες τις κυρώσεις που πρέπει να υπάρχουν απέναντι στο βάρβαρο εισβολέα, δηλαδή τη Ρωσία. Πώς όμως, κυρίες και κύριοι, πρέπει να δούμε ποιος ήταν ο πρώτος διδάξας για τον Βλαντίμιρο Πούτιν για να κάνει την εισβολή στην Ουκρανία? Τι είχε στο μυαλό του? Είναι υπερβολικό, θα σας φανεί αυτό που θα πω. Ξέρω ότι πονάει αυτό που θα πω, αλλά θα το πω. Για τον απλό λόγο ότι οι αναλογίες στην ιστορία έχουν και αυτή την πτυχή. Όταν λίγο πριν το 1940 αρχίσει την εισβολή και το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο ο Χίτλερ, ξέρετε τι είχε πει? Θέλοντας να διαμορφώσει τις συνθήκες του ολοκαυτώματος, που είχαν αρχίσει από πριν, όπως ξέρετε. Το κυνήγι των Εβραίων και το ολοκαύτωμα είχε αρχίσει από πριν ιστορικός. Ξέρετε ποια ήταν η φράση του? Όταν του είχα πει, με συγχωρείς πάλι, αυτό είναι ολοκαύτωμα, είχε πει, ποιος θυμάται σήμερα τι συνέβη με τη γενοκτονία της Αρμενίας? Φράση του Χίτλερ. Και πράγματι, πάλι η Δύση είχε ρίξει πίσω της μαύρη πέτρα απέναντι στη γενοκτονία των Αρμενίων, τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, της Μικράς Ασίας, των Ασσυρίων και ούτω καθεξής. Η λησμονιά. Ήρθε ο Χίτλερ και μετά οδυρώμαστε και ορθώς ακόμα και σήμερα για τα εκατομμύρια των θυμάτων του ολοκαυτώματος. Στην περίπτωση λοιπόν της Ρωσίας, τι είχε ο Βλαντίμιρος Πούτιν σαν πρώτο? Μια Τουρκία η οποία 50 χρόνια, 48 τότε, κατέχει το 1 τρίτο της Κύπρου, μπήκε μέσα, το έχει. Καμία κύρωση. Όχι μόνο καμία κύρωση. Η διεθνής κοινότητα και ιδίως το ΝΑΤΟ, αυτός ο εμβληματικός μεγάλος οργανισμός, μη στάξει και μη βρέξει. Τη γελιοποιεί στο θέμα της Ουκρανίας, παίζοντας τα παιχνίδια της, συμπράττοντας ευθέως με τη Ρωσία, ουδής την πειράζει. Ακόμα και τους δικούς του λόγους, ο ηγέτης της Ουκρανίας φροντίζει να έχει καλές σχέσεις. Γιατί όταν βλέπει μια Δύση ολόκληρη, η οποία κανακεύει την Τουρκία, πώς εκείνος τα βράβεται? Τι είδους δικαιοσύνη η ευθύνη είναι αυτή, κυρίες και κύριοι? Αυτή η χώρα λοιπόν που δίδαξε τον Βλαντίμιρο Πούτιν θα γίνει, και τον δίδαξε και με την έννοια σου λέει, και όταν τελειώσουν και κατέχω κάποια εδάφη και έρθει η ώρα της ανακοχής, θα επικαλεστώ και αυτό το προηγούμενο, θα βρούμε ένα μόντους Βιβέντη. Αυτή είναι η πραγματικότητα.
για τη διεθνή κοινότητα. Γι' αυτό σας είπα, στην Κύπρο σήμερα δεν δοκιμάζεται μόνο η ειρήνη του κόσμου. Η ιστορία γενικότερα στα θέματα αυτά. Στην Κύπρο δοκιμάζεται η αξιοπιστία της διεθνούς κοινότητας και του διεθνούς δικαίου. Και όσο καταλύεται, περιθωριοποιείται το διεθνές δίκαιο, τόσο θα έχουμε φαινόμενα σαν και αυτό της Ουκρανίας. Δεν πρόκειται να λείψουν τα φαινόμενα αυτά. Όσο οι τύρανοι και οι βάρβαροι ηγέτες μένουν ατιμόρυτοι, τόσο να θυμάστε θα ακολουθούν αυτόν τον δρόμο. Γιατί ο δρόμος της ειρήνης είναι ένας δρόμος που είναι ανηφορικός, που θέλει μεγάλη προσπάθεια, που θέλει αφοσίωση, που θέλει αυτοθυσία. Και σήμερα στον αδιάφορο κόσμο μας δεν καταλαβαίνουμε τι θυσιάζουμε για να μπορούμε να επερόμαστε για μια ευμάρεια, η οποία και αυτή είναι επιφανειακή, και απλώς και μόνο μπορούμε να κοιμόμαστε τον ύπνο του δικαίου χωρίς να σκεφτόμαστε τι είναι εκείνο που μπορεί να ξημερώσει. Δυστυχώς στον ίδιο δρόμο πορεύεται και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πόσα χρόνια θα πρέπει να σκεφτείτε. Η Κύπρος, κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του σκληρού πυρήνα της Ευρωζώνης. Η Κύπρος, στην οποία εφαρμόζονται ή πρέπει να εφαρμόζονται στο ακέραιο όλοι οι κανόνες του ευρωπαϊκού δικαίου πρωτογενούς και παραγόγου, και ιδίως οι δύο μεγάλες συνθήκες. Δηλαδή η συνθήκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση και η συνθήκη για τη λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και οπωσδήποτε ο Ευρωπαϊκός Χάρτης των Θεμελιώδων Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Τι εφαρμόζεται από όλα αυτά στην Κύπρο? Όχι μόνο δεν εφαρμόζεται, αλλά ενώ υπάρχει χώρα η οποία παραβιάζει όλα αυτά για μια χώρα κράτος μέλος, όπως είναι η Κύπρος, δεν λέμε ποτέ, την αφήνουμε εκεί πέρα, λέμε ναι, δεν είναι η ώρα ακόμα, αλλά πάντως κρατάμε ανοιχτή την πόρτα της ένταξης. Οι κυρώσεις είναι επιφανειακές, αν υπάρχουν. Καμία κύρωση ουσιαστικά δεν τις έχουμε πάει. Βρεθήκαν οι κυρώσεις από ένα σημείο και πέρα, οι οποίες ουδέποτε εφαρμόστηκαν, ουδέποτε εφαρμόσαν οι κυρώσεις. Και όταν μάλιστα ήρθε η ώρα του μεταναστευτικού, το οποίο η Τουρκία εκμεταλλεύεται κατά το χυδαιότερο τρόπο, κάναμε ένα σωρό υποχωρήσεις δίθεν για να μπορέσει να μας προφυλάξει από μετανάστες που οι ίδια προκαλούσαν να φτάσουν στη χώρα, κανένα μέτρο δεν έπαιρνε, για να τους κραταίνει ως ομήρους απέναντι στη Δύση. Και καθόμαστε για το ίσως πρόεδρος της Δημοκρατίας αυτό, το Σεπτέμβριο του 2015. Να εκλιπαρούμε την Τουρκία, να εκλιπαρούμε τότε οι Ευρωπαίοι ηγέτες, το Ταΐπ Ερντογάν, να τον εκλιπαρούμε, να μην πραγματοποιήσει την απειλή που έλεγε τότε. Ξέρετε, εάν θέλω, θα πνίξω την Ευρώπη. Αυτός ο άνθρωπος και αυτή η χώρα με αυτή την ηγεσία είναι μέλος του ΝΑΤΟ. Είναι μέλος, παρακαλώ πολύ, του Συμβουλίου της Ευρώπης. Έχεις μια Ευρώπη που μπορεί με τις κυρώσεις της, ανά πάσα στιγμή, η Τουρκία, από πλευράς οικονομίας, στέκεται σε μια κλωστή. Δεν έχει παραλάβει κανείς ένας οικονομολόγος στοιχειοδός το δεκαετές ομολογό της. Θάνο, ξέρεις το έχεις θέσει. 30%. Η χώρα με το μεγαλύτερο πραγματικά επιτόκιο παγκόσμια. Δεν είναι εκτός αγορών, αυτό το λένε όλοι. Και αυτή η χώρα κουνάει το δάχτυλο. Όταν η Ευρώπη με μια κίνηση θα μπορούσε στην κυριολεξία να έχει διαλύσει την οικονομία του. Εις αντάλλαγμα της προσαρμογής στο διεθνές δίκαιο. Αλλά όταν το Ερντογάν βλέπει αυτή τη στάση όλων μας, και θα πω γιατί λέω και μας, καταλήγοντας, δεν καταφέραμε ποτέ να αναδείξουμε ένα μείζον θέμα. Και τώρα μπαίνω σε ένα νομικό θέμα καθαρά. Δεν καταφέραμε να αναδείξουμε, δεν μπορέσαμε, δεν θελήσαμε, δεν το εξετάζουμε. Το γιατί δεν επιβάλαμε τις απόψεις της διεθνούς κοινότητας, του διεθνούς δικαίου και του ευρωπαϊκού δικαίου για το Κυπριακό και τις προϋποθέσεις επίλυσης του Κυπριακού. Συγγνώμη, αυτό το γιατί εξημών γνωρίζουν τι προκαλεί γενικότερα και αυτή η άμμος σαν χάρας γενικότερα σε ανθρώπους που καπνίζουν. Έχω και αυτό το ελάττωμα ακόμα. Λοιπόν, παρατηρείτε το εξής. Προσπαθούμε να φτάσουμε σε μια λύση του Κυπριακού και υπάρχουν όλοι εκείνοι οι οποίοι έρχονται και σου λένε
Μήπως πρέπει να κάνουμε κάποιες υποχωρήσεις απέναντι στην Τουρκία. Υποχωρήσεις, προσέξτε, όχι αυτές που βρίσκονται στο πλαίσιο του διεθνούς και του ευρωπαϊκού δικαίου. Λίγο παραπάνω για να μπορέσουμε να εξευγενήσουμε την Τουρκία και να την ξέρουμε όλοι, κυρίες και κύριοι. Όταν συνέβη, γιατί αυτό συμβαίνει πάντα με την Τουρκία, ξέρετε. Όταν η Τουρκία επενέβη τότε και με την αντίδραση της διεθνούς κοινότητας και μάλιστα με το γεγονός ότι τότε είχε και τη συμπαράσταση δυστυχώς έμεση πλην σαφή του ΝΑΤΟ και των Ηνωμένων Πολιτειών, η Τουρκία έκτοτε έβαλε μέσα στο μυαλό της καλά το ότι το νησί θα το καταπιεί όλη μια μέρα. Μην αμφιβάλλετε. Αυτός είναι ο στόχος της Τουρκίας. Με τον ένα ή με τον 50 χρόνια. Για 50 χρόνια. Έτσι σκέφτεται η Τουρκία. Και μην ξεχνάτε τα λάθη μας. Σήμερα έχω χαθεί στην Αγγλία του χρόνου. Ο Θάνος ο Βερέμης το ξέρει. Γιατί το είχα ανάδειξει. Όλα ξεκίνησαν, ξέρετε, από τις δικές μας απελπίδειες. Γνωρίζουν κάποιοι ότι η συνθήκη της Λοζάνης του 1923, χάρη στον Ελευθέριο Βενιζέλο, περιέχει ρητή διάταξη με την οποία η Τουρκία παραιτείται από κάθε δικαίωμα και κάθε βλέψη στην Κύπρο. Παραιτείται. Το 23. 100 χρόνια πριν. Και ερχόμαστε τώρα και φτάσαμε εδώ, ξέρετε γιατί. Γιατί ο Υπουργός Εξωτερικών της κυβέρνησης, ο Στέφανος Στεφανόπουλος, χωρίς να το καταλάβει, στη συνδιάσκεψη του Lancaster House, όταν τον κάλεσαν, του είχαν πει εκεί για να συζητήσουν το Κυπριακό, λίγο πριν αρχίσει ο αγώνας της ΕΟΚΑ. Του είπαν ότι ξέρεις τι γίνεται, μαζί θα συζητήσουμε. Ελλάδα και Μεγάλη Βρετανία. Αλλά επειδή λέει βρίσκεται εδώ, όλο στοιχείο ο Ζορλού ήταν υπουργός εξωτερικών της κυβέρνησης, όλο στοιχείο είναι εδώ και επειδή έχει και κάτι Τούρκους λέει εκεί, οι οποίοι είναι και η μειονότητα και έχει και ένα εύλογο ενδιαφέρον να τον φωνάξουμε να καθίσει. Ο Στέφανος Στεφανόπουλος εδέχεται. Έκτοτε και με τη συνέργεια φυσικά της Αγγλίας, για να είμαστε ειλικρινείς, το Κυπριακό γεννήθηκε. Και όλη αυτή η τραγωδία. Και αντί να σκεφτόμαστε αυτούς τους όρους, σκεφτόμαστε πώς θα κάνουμε πίσω σε αυτά που το διεθνές δίκαιο μας εξασφαλίζει και το ευρωπαϊκό στην επίλυση του Κυπριακού. Μα αν κάνουμε πίσω σε ένα, αν κάνουμε σε κάτι πίσω από όλα αυτά, το κράτος που θα δημιουργηθεί με μια τέτοια επίλυση του Κυπριακού θα είναι εθνισυγενής η λύση αυτή. Το κράτος θα είναι εθνισυγενές. Και η Τουρκία θα έχει επιτύχει αυτό που θέλει. Θα σας μιλήσω λοιπόν για τις προϋποθέσεις επίλυσης που είναι 7 το λιγότερο κατά το διεθνές δίκαιο. Είναι αυτά που είχαμε συζητήσει, κύριε Νικήτα, και είχαμε αποδεχθεί από κοινού. Ελπίζω και ο σημερινός πρόεδρος να μένει σε αυτή τη γραμμή, γιατί αγωνιστήκαμε και κατά τη διάρκεια της εκλογής του για αυτό το πράγμα. Ελπίζω να το θυμάται. Αλλά με τον Νίκο Αναστασιάδη, για αυτόν τον τιμό, από την πρώτη μου επίσκεψη στην Κύπρο, τον τα βάλαμε κάτω. Και είδαμε νομικά τι οφείλουμε να κάνουμε. Και τότε θυμάμαι, του είχα πει το εξής όταν ήταν το σχέδιο ανάγκη. Δεν ήμουν από εκείνους οι οποίοι τάχθηκαν απέναντι για λόγους συναισθηματικούς. Ναι, ήταν και το συναίσθημα. Έβλεπες τι πήγαινα να κάνω. Είχα εξηγήσει τότε, σε μεγάλη εφημερίδα της εποχής ως καθηγητής, είχα εξηγήσει τότε με ένα πολύ μεγάλο άρθρο γιατί το σχέδιο Ανάν, παρά τις αγαθές προθέσεις του Ανάν, τον οποίο τον γνώρισα αργότερα όταν είχε έρθει και στην Αθήνα, λίγο πριν πεθάνει ως πρόεδρος της Δημοκρατίας και του εξηγούσα, γιατί το σχέδιο Ανάν, το πάσαραν του Ανάν, χωρίς ο ίδιος να γνωρίζει τις νομικές συνέπειες, ήταν η αρχή του τέλους Κυπριακής Δημοκρατίας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ότι η λύση αυτή ήταν την ώρα που η Κύπρος μόλις είχε πει, νεογνώ, για να το πω έτσι, στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έπρεπε η Τουρκία να πάρει την άγουσα για τα αποδυτήρια. Δηλαδή να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί η λύση αυτή παραβίαζε πληθώρα διατάξεων του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Και ποια ήταν αυτά? Να θυμάστε ότι μια χώρα για να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να μπορεί να απορροφήσει ευρωπαϊκό κεκτημένο. Τι σημαίνει αυτό? Και αυτό που υπάρχει ήδη και αυτό που θα γεννηθεί με βάση το διεθνές δίκαιο, το ευρωπαϊκό δίκαιο που γεννιέται. Έρχεται, παίρνει τις αποφάσεις, οι χώρες, είτε μέσω κανονισμών είτε μέσω οδηγιών, υποχρεούνται να εφαρμόσουν αυτό το κεκτημένο. Αν δεν έχει διασφαλίσει μια χώρα με τη δομή την κρατική που έχει ότι αυτό μπορεί να το κάνει, τότε από εκεί και πέρα η βασικότερη προϋπόθεση για να είσαι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης εκλείπει. Αυτό σημαίνει το σχέδιο Ανάν. Και γιατί? Είπα πριν, 7 είναι οι προϋποθέσεις.
Θα τελειώσω σε 10 λεπτά, σας κουράζω, αλλά θεωρώ ότι αυτό καλά είναι να το θυμόμαστε, γι' αυτό στον κύριο Κουράκη έστειλα γραπτός ολόκληρη την ομιλία μου, την οποία του ζήτησα να σας κοινοποιήσει. 7 οι προϋποθέσεις, με πρώτη και κυριότερη προϋπόθεση, ότι η Κύπρος ως κράτος, κατά την επίλυση του Κυπριακού, το πολύ μπορεί να υπάρξει ως ομοσπονδιακό κράτος. Ιδιότυπο, ναι, αλλά ομοσπονδιακό, όχι συνομοσπονδιακό. Συνομοσπονδία δεν νοείται όπως την έκανε το σχέδιο Ανάρκη, που είχε μια συνομοσπονδία μάλιστα που δεν ήταν ούτε καν στα πρότυπα της μόνης συνομοσπονδίας που υπάρχει παγκοσμίως στην Ελλάδα, που είναι η Ελβετία. Ούτε καν αυτό δεν είχε. Ήταν μια διόμορφη συνομοσπονδία, η οποία είπα ήταν η συνταγή της καταστροφής. Γι' αυτό στραφήκαμε ορισμένοι άνθρωποι τότε και μας έλεγαν: στα νομικά θα μείνετε, δεν θα ξεχάσω ποτέ, συναδέλφου μου, την μήνυ την οποία είχα επισύρει ως καθηγητής τότε, λέγοντας μου: δεν μου λες τα νομικά θα μείνουν. Και του έλεγα: παιδιά μου, διδάσκουμε σε αυτά τα παιδιά στο Πανεπιστήμιο, τι σημαίνει Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Αγωνιστήκαμε ως Έλληνες να προσαρμοστούμε στο ακέραιο, στο Ευρωπαϊκό Δίκαιο για να είμαστε σήμερα πλήρες κράτος μέλος. Τι μου λέτε λοιπόν ότι δεν θα συζητήσω νομικά? Θα κάνουμε την Κύπρο μια χώρα η οποία δεν μπορεί να εφαρμόσει ευρωπαϊκό κεκτημένο για να έχουμε το κεφάλι μας ίσως ότι αποδεχτήκαμε τη λύση Ανάν, που ο ίδιος δεν ξέρει τι σημαίνει, για τον απλό λόγο ότι ο άνθρωπος δεν είχε ιδέα περί Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Κόφι Ανάν δεν είχε ιδέα του ποιες είναι οι προϋποθέσεις που απαιτούν το κατά το ευρωπαϊκό δίκαιο. Δεν τον ενημέρωσε κανένας. Του πάσανε αυτή τη λύση. Ιδίως από πλευράς Ηνωμένων Πολιτειών την εποχή εκείνη, δυστυχώς και Αγγλίας φυσικά. Η Ευρώπη, ως συνήθως στα θέματα αυτά πούσα, γιατί την απασχολούσε πάνω μου πολύ την περίοδο εκείνη η διεύρυνση, θα τα είχε δώσει όλα για τη διεύρυνση, όχι τόσο για την Κύπρο. Ξέρεις πολύ καλά ότι η διεύρυνση αφορούσε πάρα πολύ περισσότερο τον χώρο των Βαλκανίων και τις